Εδώ βλέπουμε ένα δόλωμα φαγωμένο από τρωκτικό ποντικό. Το οργανίζει με τα δοντάκια του γύρω γύρω. Δεν μπορεί να το κόψει να το φάει δηλαδή. Γι' αυτό καταλήγει σε αυτή τη μορφή. Εδώ είναι η αρχική μορφή του δολώματος. Και εδώ βλέπουμε πως είχε φάει κιόλας. Και αυτά είναι τα κόπρανά του. Βγήκανε σε μπλε χρώμα.